Drift Racing! Take part in the new Drift Racing, utilizing Drift Tuning Kits for the new Phantom F136 και 7 προηγούμενα αμάξια. Ποια είναι αυτά αμάξια που δέχονται Drift τώρα? Έλα, βρήκαμε και λόμπι! Drift Race, a hill to die! Και διπλό RP και διπλά λεφτά! Βλέπω εκεί πέρα Supra, Mazda και άλλα δύο που θα έχουμε αμαξάκι να φτιάξουμε δηλαδή! Και είναι και πιστάρα εδώ πέρα για Drift τώρα αυτό! Το μόνο αν μπήκε κανένα έξτρα άτομο θα βόλευε! Βγαίνει Drift και δεν θέλει να παίξει κανείς! Τώρα πες μου εσείς τα κόμμα, δεν είσαι excited για Drift Races που έχει βγάλει η Rockstar στο GTA 5 μετά από πόσα χρόνια? Όχι, όντως πες μου στα comments και άφησε και ένα like. Τι αμάξια, ο ZR350, Drift Tampa, Drift αυτό το έχουμε! Φου το GTX Jester, το Supra και το Silvia. Εγώ πάω με τη μονοκαμπινιά. Για λογικά έχουν αγοράσει, έχουν φτιάξει και ο αξιούργος είναι με τη μονοκαμπινιά με τα δύο turbo έξω. Πω, τελείως Τόκιο Drift φάση, νύχτα, βροχούλα. Για πάμε να δούμε πώς δουλεύει το Drift. Πατήσαμε και σωστό timing. Όπα! Actually driftάρει! Δεν είναι low grip tires, ρε φίλε, που απλά χάνεις τον έλεγχο. Κάνω! Άλλος έχασε τον έλεγχο. Έλα, παιδιά! Πώς το λένε αυτό που κάνουν εκεί πέρα στο Japan? Dog driving, δεν ξέρω. Λάθος μέρος το απαρκάρετε, το βρήκατε, παιδιά. Πρέπει να είμαστε και πρώτοι ή παίρνουμε και πόντους. Βλέπω κάτω δεξιά γεμίζουν πόντι για το drift μου. Τραβάω χειρόφρενο εδώ πέρα. Ωραίο, ωραίο, ωραίο. Good drift. Υπέροχο drift. Μην κουμπώσουμε τον τείχο σαν τον τυπά εδώ πέρα. Πολύ αργό το drift, αλλά το αργό είναι διασκέδαση. Τώρα εδώ πέρα. Επί 3,5 multiplier. Επί 4 multiplier. Που δεν έχω κάνει. 4,5. Έχω πάρει 10.000 νομίζω. 7, 8, όχι, 7, όχι, 33.000. Super drift. Παιδιά, διασκεδάζω racing στο GTA ξανά. Είναι πολύ ωραίο αυτό. Άμα πάρουμε και πιο γρήγορα μάξι μετά. Τι είναι αυτό εδώ πράσινο? Χειροφρενιά, γάζει, γάζει. Έλα, έλα, έλα. Άλλος τερμάτισε με 120.000 points. Εγώ να δούμε τώρα με πόσα δερματίσω. Έχω 11.000 και έχω νομίζω 5 multiple, το έχω μαξάρει. So, δεν είναι αν είσαι στην πρώτη θέση. Είναι τους πόσους πόντους μπορείς να κάνεις drift. Έλα, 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 έλα. Έλα, δώσ' του, πάντα το λίγο, ρε, πάντα το λίγο. Να ενώσω την τιμονιέρα σε λίγο, να βάλω και χερόφρονο εκεί πέρα. Εδώ, mega drift. Και μπήκα στην πρώτη θέση με 130.000, άντε γεια. Τερμάτισα. Νομίζω όμως, παιδιά, μας κέρδισε ότι πας εδώ πέρα. Είμαι λίγο το leaderboard. Ναι, παιδιά, δυστυχώς είμαι τρίτος με 137. Αλλά έχω το best drift, 75.000. Who's the best? Ξεκάθαρα χάσαμε γιατί δεν είχαμε ένα δικό μας drift το άμαξο. Και αυτό το Phantom FR36 ήταν εκεί πέρα στα drift άμαξα. Και αυτό θα φτιάξουμε σήμερα. Και σε επίπεση ρωτάς ποιο είναι αυτό το garage, τι γίνεται, να πας να δεις το χθεσινό βίντεο. Μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο. Πρώτα πρέπει να πάμε στον Χάο. Δεύτερο, το συγκεκριμένο αμάξι είναι Infiniti G35. Σε κάποιες χώρες είδα ότι είναι και Skyline από Nissan. Έχει πολλές ονομασίες το συγκεκριμένο. Το GTA FR36 λέγεται όμως, εντάξει. Κοίτα, δεν έχει άσχημο στοκ ήχο. Αλλά σίγουρα ο Χάο θα το κάνει πολύ καλύτερο. Drift Tuning αξίας 190.000. Κούμποσέ το. Είμαι πολύ σίγουρος. Δεν χρειάζεται armor. Δεν ξέρω γιατί ξοδεύω λεφτά πάνω στο armor, πάνω σε τέτοια οχήματα. Bumpers όμως έχουμε ολόκληρες 14 επιλογές. Πάμε να δούμε. Θα το κάνουμε από Tokyo Drift το συγκεκριμένο, έτσι. Άμα έχει και την επιλογή να βγάλεις προφυλακτήρα πίσω, θα είναι ό,τι καλύτερο, ρε. Για κάποιο λόγο, μ' αρέσει αυτό εδώ το απλό. Δεν μ' αρέσουν όλα τα άλλα τα περίεργα. Ή αυτό το street. Πάμε αυτό. Πίσω τι επιλογές έχουμε. Ρε τώρα, αυτό εδώ πέρα να μπει για drift το άμαξο είναι λίγο περίεργο. Ναι, δεν μ' αρέσει. Αυτό δεν... Αυτό εδώ low cut είναι ωραίο. Exhaust. Τώρα πρέπει να μπουν δύο τεράστια. Αλλά είμαι σίγουρος ότι θα έχει κάτι περίεργο που θα κοιτάει τέρμα πάνω. Ναι, ναι, αυτό εδώ. Ή αυτό εδώ. Δύο titanium εδώ πέρα. Ό,τι πρέπει. Το άκουσες? Fenders. Τι μπορούμε να αλλάξουμε στα fenders?
Βγάζει, οκ, okay, βάζει το φαναράκι δεξιά, βάζει λίγο αεροτομή. Ξέρεις, θα το κρατήσω clean και απλά θα βγάλω το φαναράκι. Γκριν τώρα, αν μπορούσα να κάνω, έχει την badge, έχει την badge και μ' αρέσει, αν και είναι λίγο περίεργο χωρίς το badge. Μπορεί να κάνουμε απλά blackout με το badge. Hood, θέλουμε κάτι απλό, δεν χρειάζεται κάτι τρελό σαν αυτό εδώ. Πρέπει να είναι όμως carbon hood, θα το κάνω άσπρο. Η ιδέα μου είναι ότι θα το κάνω άσπρο με carbon. Headlights. Πάμε άσπρα και νομίζω θα του βάλω neon. Θα είναι άσπρο με... άσπρο με κίτρινο. Να κάνουμε και κίτρινα καθρεφτάκια. Liveries δεν νομίζω να βάλω, δεν τα συμπαθούσα ποτέ αυτά, εκτός αν έχει κάτι σε πολλά... όχι, κανένα δεν μ' αρέσει ρε. Μύρος, μπράβο, θα ήθελα. Όχι αυτό, αυτά εδώ είναι ωραία. Ξέρεις τι, θα κρατήσουμε τα default και ελπίζω να μπορέσουμε να τα αλλάξουμε χρώμα. Θα βάλω κόκκινο ή κόλλα number plate. Έτσι να έχει μια διαφορά παιδιά να έχει. Και ένα ice white. Ωραίο! Και secondary είναι τα καθρεφτάκια. Είπα να τα κάνω κίτρινα, αλλά τώρα όπως το βλέπω, κίτρινο δεν μου πολύ αρέσει. Μπορούμε να αλλάξουμε και trim color. Θα το βάλουμε και αυτό μπλε. Είναι λες και παίζω Need for Speed Underground 2 αυτή τη στιγμή. Έλα, το Racing Blue. Και μπλε neon. Και μπορείς να βάλεις ένα soundtrack από Need for Speed Underground 2 εδώ πέρα. Roll cage. Ένα βάλουμε roll cage εκεί που είδα ότι τριφτάρουμε, επικίνδυνα είναι. Με πιο αγωνιστικές καρεκλίτσες. Αυτές εδώ με κόκκινα. Να ταιριάζουμε τα φρένα. Roof. Τι μπορούμε να βάλουμε πάνω. Μπορούμε να βάλουμε roof scoop. Έχει μικρό φτερό από πίσω, ε. Roof scoop και φτερό. Θα βάλουμε κάτι απλό στο πλάι να ταιριάζει με όλο το concept. Το flat skirt, το πρώτο. Spoiler. Ωραία, ωραία, ωραία. Θέλουμε μεγάλο. Κάρμπον ή μπλε φτερό από πίσω. Εντάξει, αυτό είναι λίγο πολύ μεγάλο. Όχι, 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 όχι. Ξέρεις τι, αυτό εδώ, μεγάλο, μεγάλο, street wing, yeah, yeah, yeah. Sun strips πρέπει να βάλουμε κάτι. Φούκαρου. Suspension, προφανώς, όσο πιο χαμηλό γίνεται. Wheel type, street. Θα έχει τίποτα καλό street εδώ. High five, φαίνονται ωραία. Δεν ξέρω για πολύ άκτινα. Να μαυρίσουμε και λίγο τα παράθυρα. Και είναι... έτοιμο! Έγινε μπλε και η μηχανή, έτσι είναι μαύρο μπλε άσπρο. Μεγάλα vibes από Need for Speed παιχνίδια, ξέρω εγώ, Midnight Club και όλα αυτά. Παιδιά, έπαθε τίποτα. Τι κοιτάμε εκεί πέρα. Έλλειψη του λάδι, το νερό. Μπήκε ένα ποντίκι και ακούτε ήχο. Test drive στην πίστα. Πες μου την αλήθεια, πόσο καιρό έχεις να επισκεφτείς αυτή την πίστα. Έλα, πάμε λίγο τον ήχο. Και φύγαμε με το καινούριο drift. Kit. Μπορούμε να κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Λίγο αργά το έκανα. Φαντάζομαι θα είναι πολύ δύσκολο να κάνεις γύρω-γύρω από αυτή την κολόνα. Εάν και γίνεται, απλά σιγά-σιγά φεύγεις μακριά από την κολόνα. Να δοκιμάσουμε να το κρατήσουμε στην πίστα. Επίσης, first person τι λέει. Έλα. Γυρνάει το κεφάλι του, έτσι. Δες που γυρνάει το κεφάλι του για να δει πόσο κοντά είσαι. Αν δούλευαν και καθρεφτάκια στο... GTA θα ήταν πολύ ωραίο. Θέλει όμως και ένα αγώνα, έτσι. Ίδια πίστα, ίδιος καιρός, αλλά custom αμάξι. Για να δούμε πώς θα τα πάμε τώρα. Με ξενερώνει λίγο που είναι non-contact. Ε, φίλε, να τρακάρουμε. Άμα δεν το κατέχουμε, να τρακάρουμε να πέσουμε από τον γκρεμό κάτω. Ωραίο, ο φίλος εδώ πέρα με το σούπερα το παίρνει. Εγώ δεν βγάζω καθόλου καπνό ότι πας έχει... Πρέπει, θα πρέπει να αλλάξει λάστιχα σε επόμενη στροφή, ρε. Κάνω drift με τους φίλους μου. Τώρα είναι φίλοι μου αυτοί. Έλα, λίγο first person. Λίγο first person εδώ πέρα. Θέλει, έτσι. Μα κάνει έναν όλο λομπί σε first person. Θα έχει πολύ πλάκα. είναι πολύ περίεργο. Σε first person. Έλα. Γύρω στο κεφάλι σου. Κουμπώσαμε τείχο. Είναι δύσκολο σε first person τελικά, παιδιά. Δεν μπορώ να υπολογίσω που... ο φίλος... κάνε 15 σβούρες. Καου. Κι εγώ έκανα σβούρες. Έχω επί 5 bonus. Έχω 16.000. Φοβάμαι αν τρακάρω τώρα. Δεν έχω παρατηρήσει τι σου κάνει reset. Όταν τρακάρεις το multiplier ή του spawn τους. Το φτερό εκεί πέρα ακούμπησε. Αλλά αυτό θεωρείται skill νομίζω. Skill θα είναι να βγάλεις όλη την πίστα με ένα drift και να σου τα κάνει multiply όλα στο τέλος. Ultra drift 107.000.
αλλά παραμένω δεύτερος δυστυχώς. Δεν νομίζω να βγούμε πρώτοι, ρε. Και χάσαμε και drift failed, χάσαμε τις 2.700. Πήρα την απάντηση για την ερώτησή μου πριν. Ο άλλος τερμάτισε με 224.000 και best drift. Ο άλλος έκανα 151.000. Είναι όσο το σκορ μου, ρε. Όπως λέει και η γιαγιά μου, practice makes it perfect.